Λοιπόν, επιστρέψαμε και σας υποσχέθηκα ένα διαφορετικό θέμα κλείνοντας τη σημερινή μας εκπομπή. Η κυρία Θανασοπούλου είναι μαζί μας στο στούντιο, αστρολόγος Παύλα, εναλλακτική θεραπεύτρια. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Η οποία όμως έχει σπουδάσει και στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης Αγγλική Φιλολογία και πολλά ακόμα πράγματα έχει σπουδάσει και συμμετέχει και σε μια ημερίδα που γίνεται στις 29 Μαΐου εδώ στην πόλη μας, Αστρολογία και Προσωπική Ανάπτυξη. Και σε αυτό το οποίο στάθηκα εγώ είναι στους ιδιοψυχαναγκασμούς. Ξέρετε, ο καθένας έχει τα δικά του. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, Φένια. Καλώς ήρθατε. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται η συγκεκριμένη ημερίδα. Ναι, είναι η δεύτερη φορά που γίνεται στη Θεσσαλονίκη επίσημα. Και αυτή τη φορά είναι συνδιοργανωτές ο κύριος Παπαδολιάς μαζί με τους φίλους Αστρολογίας Ελλάδας, που ο κύριος Παπαδολιάς είναι τους άλλους ιδρυτικό μέλος του συλλόγου. 8 άτομα συμμετέχουν. Είμαστε 8 άτομα συμμετέχοντες. Είμαι εγώ μαζί με το θέμα που προανέφερες. Και έχουμε άλλη μία συμμετέχουσα από τη Θεσσαλονίκη, την κυρία Φωτεινή Χριστοδούλου, η οποία ειδικεύεται στην παραδοσιακή αστρολογία. Και το θέμα της θα είναι η ανάπτυξη του προσωπικού δυναμικού μέσα από την παραδοσιακή αστρολογία. Θα τον προσεγγίσει δηλαδή μέσα από αυτή την κατεύθυνση της αστρολογίας. Και επίσης οι υπόλοιποι συμμετέχοντες είναι να τους πούμε με την... Να αναφέρουμε τα ονόματά τους. Να τους αναφέρουμε. Είναι ο Γιώργος Βαφιάδης. Το θέμα του θα είναι ψυχοθεραπεία, ψυχόδραμα, γιατί ασχολείται με το ψυχόδραμα, και αστρολογία, δύο μεγάλα εργαλεία αυτογνωσίας. Ο κύριος Βαφιάδης είναι σύμβουλος ψυχικής υγείας και ψυχοθεραπευτής και βιοθεραπευτής και ολιστικός θεραπευτής. Έχει και πολλές άλλες ιδιότητες, δεν θα πάρουμε όμως όλο το χρόνο, γιατί δεν θα έχουμε και πολύ χρόνο μπροστά μας. Μετά έχουμε την κυρία Δασκαλοπούλου, η οποία θα αναλύσει τα 4 στοιχεία στην αστρολογία και η εξέλιξη της συνείδησης μέσω αυτών των στοιχείων. Η οποία κυρία Δασκαλοπούλου είναι οικονομολόγος με μεταπτυχιακές σπουδές στη διαχείριση κρίσεων και ασχολείται με την εφαρμογή της γνώσης της εσωτερικής αστρολογίας. Λοιπόν, έχουμε την κυρία Βλαχοπούλου, που είναι και πρόεδρος του Συλλόγου και είναι σύμβουλος ολιστικής και συνδυαστικής αστρολογίας, και το θέμα της θα είναι αστρολογία, σύμβουλος και οδηγός. Μετά θα συμμετέχει επίσης ο κύριος Ζέρβας, ο οποίος έχει σπουδάσει διερμηνία και μετάφραση, είναι η καταγωγή του από τη Χαλκίδα, ασχολείται πάρα πολλά χρόνια με την αστρολογία και είναι και αριθμολόγος και ταρολόγος. Και το θέμα του θα είναι, πέρα από την πληγή, χείρονας και προσωπική ανάπτυξη, συνειδητότητα, δύναμη και μεταμόρφωση. Τα στάδια της θεραπείας της ψυχής μέσα από τον κύκλο του χείρονα. Επίσης έχουμε τον κύριο Παναγιωτίδη, ο οποίος θα αναλύσει την πλανητική επίδραση στην προσωπική μας ανάπτυξη, τις σχέσεις και την εξέλιξή μας μέσα από το γενέθλιο χάρτη και τις συναστρίες. Βλέπουμε εμείς και την αφίσα της ημερίδας στους δέκτες μας. Πολύ ωραία, ναι. Πολύ ωραία, τη βλέπω. Και ο κύριος Παναγιωτίδης κατάγεται από τη Θεσσαλονίκη, ωστόσο μένει στην Αθήνα και έχει ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια με την αστρολογία, την εσωτερική φιλοσοφία, τις εναλλακτικές θεραπείες και το διαλογισμό. Και έχουμε επίσης τον κύριο Βασίλη Παπαδολιά με τίτλο ομιλίας στα επαναλαμβανόμενα θέματα στο γενέθλιο χάρτη και τι μας λένε για τα σημεία της προσωπικότητάς μας που αναζητούν σημαντική διαχείριση. Και ο κύριος Παπαδολιάς είναι απόφοιτος της Mayo School of Astrology, έχει συγγράψει 3 βιβλία, συν το 4ο την αστρολογία και την αναζήτηση, και είναι πάρα πολύ δραστήριος στον τομέα της αστρολογίας και σε όλη την κοινότητα την αστρολογική, με περιοδικά όπως το New Age Astrology, και επίσης διατηρεί και ένα βιβλιοπωλείο, το Ελπίκολο, στην Ξέρετε τι θέλω να ρωτήσω? Δύο λόγια για την ομιλία σας. Ενδιαφέρει και τους τηλεθεατές μας, οι οποίοι ίσως βρουν κοινά σε αυτά που θα μας αναφέρετε. Ιδιοψυχαναγκασμός και πώς μπορεί να αποτυπωθεί όλο αυτό πάνω στον γενέθλιο χάρτη μας. Και ρωτάω, τους ψυχαναγκασμούς που έχει το κάθε ζώδιο. Θα ήθελες να το διαχωρίσουμε δηλαδή ζωδιακά? Ναι, μόνο να το πάρουμε λίγο ζωδιακά. Να το κάνουμε δηλαδή ζωδιακά. Να είναι πιο στοχευμένο. Αυτό ξέρεις, εγώ δεν το έχω αναλύσει έτσι στο χάρτη, στην ομιλία μου. Τώρα μου έχει δώσει πολύ ωραίο θέμα να το κάνω. Είναι στοχευμένο. Ναι, γιατί ξέρεις τι, το θέμα των ψυχαναγκασμών γενικά είναι ευρύ. Ξέρεις ότι αγγίζει πάρα πολύ κόσμο. Και ακόμη και αν νομίζουμε ότι είμαστε φυσιολογικοί, από τη στιγμή που θα ακούσουμε 5 πράγματα πάνω σε αυτά που έχω να πω, θα αρχίσουμε να ανησυχούμε. Δηλαδή θα αρχίσουν να ανοίγουν τα μάτια και να ανοίγουν και τα στόματα. Εδώ πέρα. Εντάξει, γιατί θα αναγνωρίσουμε πράγματα κοινά σε αυτά τα θέματα που θα αναφέρω, και σε εμάς δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος
πολύ σπάνια που να μην έχει εκφράσει στη διάρκεια της ζωής του έναν τύπο ψυχαναγκασμού. Λοιπόν, να ξεκινήσω με την αρχισυντάκτρια της εκπομπής. Τι ζώδιο είναι? Στελίνα Μαργαριτίδου, κρυό στο ζώδιο, λοιπόν. Τα κρυαράκια μας. Λοιπόν, τα κρυαράκια θα μπορούσαν μέσα από την διαδικασία και την ιδιότητα του χαρακτήρα τους να αναπτύξουν την μικροφοβία, μικροβιοφοβία. Δηλαδή, θεωρώ ότι θα τους τέριαζε πιο πολύ αυτό, το να φοβούνται ότι παντού υπάρχουν μικρόβια και να θέλουν αντί να τους επιτεθούν τα μικρόβια να κάνουν αυτή fight back, ας πούμε, και να παίρνουν και να πλένουν τα χέρια τους με ενόπνευμα και να τα βάζουν κάτω από τη βρύση και να τα απολυμμένουν και να μην πιάνουν τα χερούλια και να τα πιάνουν τα χερούλια με τους αγκώνες. Η Μαργαριτίδου ελπίζω να μας ακούει έξω από την αίθουσα σύνταξης. Λοιπόν. Να πάμε τώρα στο δεύτερο ζώδιο, να πάμε στον Ταύρο, που μπορούμε να πούμε ότι οι Ταύροι θα είχαν το εξής θέμα, ότι θα συχαινόταν, πιστεύω, να φάνε με τα πυρούνια και τα κουτάλια που τρώει σε ένα εστιατόριο ή γενικά έξω, δηλαδή όταν θα πάει κάποιος να φάει κάτι, με αυτά, και γιατί θα σχηματίζουν στο μυαλό τους την εντύπωση ότι δεν μπορεί χιλιάδες στόματα να έχουν περάσει από αυτό το πυρούνι το αυτό το κουτάλι, που σημαίνει εγώ θα έχω το πυρούνι και το κουτάλι μου στην τσάντα μου. Και θα βγάλω το προσωπικό μου πυρούνι και κουτάλι. Να πάμε στους διδύμους. Που με τους διδύμους τι να πούμε, στους διδύμους νομίζω ταιριάζουν τα πάντα. Θα μπορούσε δηλαδή από το να δαγκώνουν τη γλώσσα τους, να χτυπάνε το ξύλο κάθε φορά που σκέφτονται κάτι αρνητικό και να ανοιγοκλίνουν το ψυγείο γιατί δεν αποφασίζουν τι πρέπει να φαν, ή να ξεχνούν ότι κλειδώσαν την πόρτα ή κλείσαν το θερμοσύφωνα ή το μάτι της κουζίνας. Θα μπορούσε να είναι σε όλα αυτά τα θέματα μέσα το ψυχογράφημα ενός διδύμου. Τα ψαράκια μας τώρα, αυτά νομίζω ότι θα κλεινόταν στον εαυτό τους και θα καθόταν στον καναπέ τους και θα μετρούσαν τα μαξιλαράκια που βάζουν ή βγάζουν κάθε φορά πριν ξαπλώσουν, ή θα μπορούσαν να βγάζουν ένα-ένα τα πουπουλάκια από ένα πουπουλένιο μαξιλαράκι και να τα μετράνε μέχρι να έχουν το ραντεβού τους, ας πούμε, που θα πρέπει να φύγουν για μια υποχρέωση. Για τα λιονταράκια, επειδή είναι και λίγο έτσι πιο περήφανα και λίγο βγαίνουν προς τα έξω πιο πολύ, θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα είχαν σαν ιδεοψυχαναγκασμό να θέλουν όλοι οι άνθρωποι γύρω τους να τους λένε μια καλή κουβέντα ή να τους εξητάρουν γενικά την περηφάνεια και τον εγωισμό. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαν να λειτουργήσουν. Δηλαδή, καθίστε, κύριε. Κύριε, η θέση αυτή είναι μόνο για σας. Είσαστε πάρα πολύ όμορφος. Είσαστε πάρα πολύ όμορφος σήμερα. Λάμπετε. Πάμε μετά σε ποιον, στον Παρθένο. Η Παρθένη είναι το ζώδιο που κατεξοχήν έχουμε το θέμα ούτως ή άλλως. Και να μην το εκδήλωναν, θα το είχαν από φυσικού τους να είναι σε μια τέτοια κατάσταση μεμψημυρίας και, πώς θα το πω, λεπτομέρειας, το να τακτοποιούν τις ντουλάπες τους και να είναι αλφαδιασμένες, το να ανοίγουν τα σιρτάρια τους και να είναι όλα μέσα τα πράγματα απόλυτα τακτοποιημένα. Ευτυχώς δεν γνωρίζω πολλούς τέτοιους ή να ανθρώπους. κάνουν κάθε 2 εβδομάδες εξετάσεις αίματος και ούρων γιατί νομίζουν ότι κάτι έχουν ή από κάτι πάσχουν. Αναλύσαμε τα μισά. Έχουμε χρόνο για τα μισά. Βέβαια και έχουμε χρόνο. Δεν θα αφήσουμε κανένα παραπονεμένο σήμερα. Οπότε πάμε στους ζυγούς. Οι ζυγοί έχουν αυτή την αιμονή με το θεαθήνε, με το πώς φαίνονται προς τα έξω. Δηλαδή θα πρέπει να έχουν το μαλλί του στην τρίχα. Δηλαδή, αν ξεφεύγει μία τρίχα, ακριβώς αυτό που κάνω εγώ τώρα, ή βρίσκεται σε μια κατάσταση απελπισίας, ας πούμε. Ή αν το μακιγιάζ, ξέρω εγώ, ξεφύγει λίγο στην άκρη, θα πρέπει οπωσδήποτε να βρουν ένα μωρομαντιλάκι να το σβήσουν. Γιατί πρέπει να είναι άψογη η εμφάνισή τους και τέλεια. Να πάμε στους Σκορπιούς. Αυτό τώρα είναι ένα θεματάκι με τους Σκορπιούς, γιατί αυτοί πιστεύω ότι θα την εμφάνιζαν τον ιδεοψυχαναγκασμό τους ή σε σχέση με τα όχι, αυτό θα τέριαζε περισσότερο στους Ιχθύες. Θα πιστεύω σε ό,τι αφορά την σεξουαλικότητά τους. Δηλαδή, θα έπρεπε πιθανόν να ελέγξουν τον σύντροφό τους για το πόσο καθαρός και αν έχει και πιστοποίηση. Ποιο ζώδιο είναι αυτό? Η Σκορπιή. Πόσο καθαρός μπορεί να είναι και αν έχει και πιστοποίηση υγείας πριν προβούν σε οποιοδήποτε περαιτέρω ενέργεια μαζί του. Τέτοιου τύπου ιδεοψυχαναγκασμό ταιριάζει νομίζω περισσότερο στους Σκορπιούς. Για να πάμε στους Τοξότες, οι οποίοι γενικά επειδή είναι αλέγκροι γενικά στην φιλοσοφία, στο πώς νιώθουν τα πράγματα και πολύ αισιόδοξοι γενικά με τις καταστάσεις, θα ήταν ίσως και το ζώδιο που θα ήταν το πιο δύσκολο πιθανόν να εκφράσει κάποιον ιδεοψυχαναγκασμό και τώρα θα του τέριαζε ωστόσο να μετράει τις πλάκες του πεζοδρομίου καθώς περπατάει ή να προσπαθεί να πατήσει πάνω σε ρογμές ή σπασίματα. Γιατί έχουν μέσα τους την διάθεση για περιπέτεια. Και το ανάγω κάπως έτσι, δηλαδή να το συνδυάσω με τον ψυχαναγκασμό που θα μπορούσαν να έχουν. Πάμε μετά στους εγώκερους. Είναι stiff, αυτοί είναι αυστηροί, πειθαρχημένοι, εργασιομανείς, του καθήκοντος άνθρωποι κλπ. Αυτοί θα μπορούσαν να παρουσιάσουν πολλούς τύπους ψυχαναγκασμών.
Και νομίζω ότι είναι οι άνθρωποι που θα κοιτούσαν ίσως πιο συχνά το κινητό τους για το αν έχουν τα μηνύματα και πρέπει να απαντήσουν, ή οι άνθρωποι που θα πρέπει να μπαίνουν, ας πούμε, στο Facebook και να βάζουν like σε όλους. Είναι πιο τυπικοί. Τυπικοί, ναι, τυπικοί, και ότι πρέπει αυτό το πράγμα να το κάνουν, γιατί αλλιώς δεν θα είναι συν στο βιογραφικό τους, εισαγωγικά, έτσι, στην εκδήλωσή τους προς τα έξω. Και αφήσαμε τους υδροχόους και μετά τους υδροχόους. Οι υδροχόοι, λοιπόν. Οι υδροχόοι που είπαμε και πριν έχουν να κάνουν με το μυαλό τους, με όλα αυτά που συμβαίνουν μέσα στο μυαλό τους και κατά εξακολούθηση με αυτό που συμβαίνει στο περιβάλλον τους. Πρέπει να βάλουν τα πράγματα τακτοποιημένα στο μυαλό τους. Αν αυτό δεν συμβαίνει, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να επαναλαμβάνουν φράσεις ή μπορεί να επαναλαμβάνουν κρυφά μηνύματα για να ξορκίσουν το κακό. Δηλαδή, σου έρχεται μια κακιά σκέψη, π.χ. σε έναν υδροχόο. Θα πρέπει να έχει το αντίδοτο της κακιάς σκέψης, δηλαδή θα πάθω ατύχημα. Okay. Τι πρέπει να κάνω για να μην πάθω ατύχημα? Να σκεφτώ ότι πρέπει να ψωνίσω εκείνα τα πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Ή πρέπει να φαντάζομαι το ουράνιο τόξο που μου αρέσει για να αντιδιαστέλω, ας πούμε, την αρνητικότητα της προηγούμενης σκέψης. Κάπως έτσι νομίζω ότι θα λειτουργούσε. Όλα είναι θέμα μυαλού, δηλαδή. Είναι θέμα μυαλού στους υδροχόους, ενώ στους ιχθύες είναι αυτό που λέμε. Σηκώνομαι το πρωί και πρέπει να πω οπωσδήποτε το όνειρό μου, γιατί το όνειρό μου ήταν πάρα πολύ σημαντικό και κάθε φορά, ας πούμε, κάτι συμβολίζει και θα πρέπει να φοβηθώ ή να χαρώ από αυτό που μου έχει δείξει το όνειρο χτες. Και πρέπει κάθε μέρα να βλέπουν έναν άνθρωπο το πρωί και να του λένε: πρέπει να σου πω το όνειρό μου, αν δεν σου πω το όνειρό μου, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Αυτά είναι. Το κάθε ζώδιο, όπως καταλάβατε, έχει και τα δικά του. Ψυχολογικά, θα τα πω εγώ. Ναι. Όλα αυτά θα τα αναλύσετε στην ημερίδα στις 29 Μαΐου. Βεβαίως. Και θα είναι. Καταρχήν να πούμε ότι αυτό τον τύπο, τον ιδιοψυχαναγκασμό, μπορούμε να τον βρούμε και σαν ψυχαναγκαστική καταναγκαστική διαταραχή ή ιδεοψυχαναγκαστική διαταραχή της προσωπικότητας, σαν μάνιο παρορμητική διαταραχή, παρορμητική, ασθένεια των έμμονων ιδεών ή και obsessive compulsive personality disorder, όπως συνηθίζω εγώ να το λέω στη συντομία. Γιατρεύεται, γιατρέ μου, όλο αυτό. Χρειάζεται αυτό να το δουλέψουμε. Ναι. Είναι πολύ ενθαρρυντικά η αποθεραπεία της νόσου, να το πούμε έτσι εισαγωγικά, γιατί μπορεί, σύμφωνα βέβαια με τη δυτική ιατρική, έτσι, σύμφωνα με τη δυτική ιατρική, μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε με φάρμακα, τα οποία θα είναι ή αντικαταθλιπτικά, ή νευροληπτικά, ή αντιψυχωτικά. Δεν το συστήνουμε εμείς σαν εναλλακτικοί θεραπευτές, βέβαια, γιατί συστήνουμε τον δικό μας τρόπο θεραπείας. Μπορεί να γίνει ηλεκτροθεραπεία και ψυχοχειρουργική, δεν είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το ψυχοχειρουργική. Εμφυτεύονται μόνιμα ηλεκτρόδια στον εγκέφαλο, σε πολύ βαριές βέβαια περιπτώσεις, για να μπορεί να τη διαστήλουν την όλη διαδικασία. Ναι, γιατί όλοι λίγο πολύ έχουμε ιδιοψυχαναγκασμούς στην καθημερινότητά μας, δεν το συζητάμε με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, αλλά εδώ μιλάμε για ακραίες περιπτώσεις. Βέβαια, που δεν μπορεί ο άλλος να το αντιμετωπίσει, δεν είναι ελεγχόμενο. Και πλέον ο άνθρωπος έχει χάσει την ταυτότητά του μέσα από αυτή τη διαδικασία του ιδιοψυχαναγκασμού. Και υπάρχουν επίσης θεραπείες συμπεριφοράς, δηλαδή συμπεριφορική ψυχανάλυση ή και την κλασική ψυχανάλυση που προέρχεται και από τη σχολή του Φρόιντ, που μπορεί να αντιμετωπιστεί και με άλλες σχολές βέβαια ψυχανάλυσης πάρα πολύ καλά και με πολύ θετικά αποτελέσματα. Εμείς βέβαια, σαν εναλλακτικοί θεραπευτές, προτείνουμε διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία τα έχω απαριθμίσει βέβαια, είναι 20 φράσεις μέσα στις οποίες εμπεριέχεται μεγάλη δυνατότητα να αποθεραπευτεί κάποιος σε ελεγχόμενο, βέβαια, όταν το έχει σε ελεγχόμενο βαθμό, μόνος του από αυτή την κατάσταση. Όπως, το πιο απλό που λέω είναι αφήστε το να σας κυριεύσει. Μην φοβάσαι δηλαδή ότι έχεις κάποια παθογένεια. Άφησέ το να δεις πώς λειτουργεί και παρατήρησέ το. Μέσα από τη συνειδητοποίηση αυτού του πράγματος, το τι σου συμβαίνει, υπάρχει μια μαγική άμυνα στον οργανισμό μας που απομυθοποιεί το γεγονός και μπορείς μετά ξανά να πας στη φυσική λειτουργία της ροής της ενέργειάς σου. Να το δεις σαν χημική διαδικασία. Δηλαδή, πιθανότητα έχει συμβεί κάποιο τραύμα σε παιδική νεαρή ηλικία. Και αυτό μετά μας έχει οθήσει προς μια τέτοιου τύπου συμπεριφορά και έχει αλλάξει μια χημική διαδικασία μέσα στον οργανισμό μας και από εκεί μετά οφείλεται η όλη αυτή το όλο κόλλημα ή η ταύτιση με τέτοιου τύπου ψυχαναγκασμούς. Γιατί βάζουμε κάποια ιδέα στο μυαλό μας και μετά προσπαθούμε να την εξορκίσουμε με έναν ψυχαναγκασμό. Αυτή είναι η διαδικασία του ιδιοψυχαναγκασμού. Εάν σταματήσουμε να σκεφτόμαστε αυτές τις ιδέες ή αν τις σκεφτόμαστε και σταματήσουμε να ψυχαναγκαζόμαστε πάνω τους, μπορούμε να το προσπεράσουμε κιόλας. Νομίζω ότι είναι μια διαδικασία για να λυτρωθούμε και από αυτή την. Λοιπόν,
Οι τηλεθεατές πήρατε μία μικρή γεύση. Για περισσότερα είπαμε 29 Μαΐου, σωστά, αστρολογία 29. και προσωπική ανάπτυξη, 6 ώρα το απόγευμα, αν δεν κάνω λάθος. Ξεκινάμε στις 12 το μεσημέρι, είναι μέχρι τις 6 το απόγευμα. Μέχρι τις 6. Όλοι οι ομιλητές. Η δική μου η ώρα είναι περίπου στις 2.30 με 3. Για τον ίδιο ψυχοαναγκασμό και θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να έρθετε να το παρακολουθήσετε και όλα τη θεματολογία των άλλων συναδέλφων. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ να είστε ευχαριστώ. καλά, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε Ακόμη πολύ. μία εκπομπή έφτασε στο τέλος της και εμείς να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο Τρίτη, λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι. Καλό σας απόγευμα και καλή συνέχεια.